πραγματικά φωτίζει. Ναι. Τέλειο. Ωραίο. Λοιπόν, αυτό που με συγκλώνησε όμως μπαίνοντας μέσα είναι το ρολόι του Kit, παιδιά. Το θυμόστε το ρολόι του Kit? Παιδιά, πραγματικά. Είναι συγκλονιστικό. Είναι συγκλονιστικό. Κώστας Μάικλ Νάιτ. Δεν είναι φοβερό? Λοιπόν, αυτό έλα να με πάρεις. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή. Άκου, επειδή είσαι μικρότερη, είσαι πολύ μικρότερη από μένα. Λοιπόν, άκου να δεις τι γινόταν. Εμείς κάποια στιγμή βλέπαμε τον Kit, ήταν ένα μαύρο αυτοκίνητο. Το ξέρω το αυτοκίνητο. Ο David Hasselhoff. Λοιπόν, ο συγκεκριμένος λοιπόν μίλαγε στο αυτοκίνητό του από το ρολόι του. Αυτό λέγαμε ότι δεν θα γίνει ποτέ. Ναι. Ήταν τελείως εξωπραγματικό, διαστημικό, έτσι. Δεν γινόταν αυτό το πράγμα. Και τώρα βλέπουμε το ρολογάκι εδώ. Το Έλεγα ότι δεν θα έρθει ποτέ. Έτσι. Τι κάνει αυτό το ρολόι, εξηγήστε το. Κάνει βίντεο κλήση. Στέλνει SMS. Ναι. Κάνει κλήση κανονική. Άρα Βλέπουμε είναι και την ώρα. και ρολόι. Βλέπουμε την ώρα. Η προεπιλεγμένη του κατάσταση είναι να δείχνει την ώρα. Να το, 9 και 4 αυτή τη στιγμή. Ένα τέτοιο ρολογάκι λέγανε ότι είχαν μέσα στις φυλακές και οργάνωσαν την απόδραση. Δεν το ξέρω, πραγματικά δεν το ξέρω. Η τιμή του τσιμπημένη. Να κάνουμε μια βιντεοκλήση. Η τιμή είναι γύρω στα 790 ευρώ περίπου. Μάλιστα. Εξαρτάται. Εγώ θέλω να μάθω κι άλλα για αυτό το Να θέμα. κάνουμε μια βιντεοκλήση. Βέβαια, να Θα κάνουμε. κάνουμε, αλλά μετά από τις διαφημίσεις. Βγάλω το Κώστα να φορέσω.